Χορεύει. Μιλάει. Και τώρα για πρώτη φορά πρωταγωνιστεί στη δική του ταινία. Ποιος είσαι? Είμαι ο Gummy Bear. Πάμε! Θα με καλό παιδί, άριστος μαθητής. Ο Gummy Bear σώζει τον Άι Βασίλη. Καλά Χριστούγεννα σε όλους! Λέγεται όλοι επάνω. Α, πώς εξαφανίστηκε? Όλος ο πλανήτης είναι σε κατάσταση πανικού. Τα ξωτικά του Βορείου Πόλου κατήγγειλαν πως αγνοείται ο Άι Βασίλης. Πρέπει να κάνουμε κάτι. 1, 2, 3, 4. Τελικά πόσο καλό παιδί είναι? Πώς θα σώσουν τον Άι Βασίλη ο Gummy Bear και οι φίλοι του? Έχασες. Αυτά τα Χριστούγεννα ετοιμαστείτε για τον Gummy Bear στην πρώτη μουσικοχορευτική και γεμάτη περιπέτεια ταινία του. Ο Gummy Bear σώζει τον Άι Βασίλη. 28 Νοεμβρίου στους κινηματογράφους από την Audiovisual και την Kidworks. Καλά Gummy Χριστούγεννα σε όλους!